Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε The Forest. Μπου! Το ξέρω δεν με το όνομαξε. Θα το δούμε σε λίγο αυτό. Άνθονη εδώ πέρα, μαζί με την αδελφή μου, Ντέπιστερ. Ωραία. Πάμε. Σιγά ρε. Single player, new game εννοείται. Πάμε. Πολύ. Να είμαστε στο αεροπλάνο. Hey Billy. Hey Billy. Δεν σου λέω σου. Ναι, αυτός είναι ο Billy. Αλήθεια. Κοίτα τους μυς μου. Κοίτα το κεφάλι μου από μέσα. Δεν είναι εκεί. Αν την τελευταία φορά που είχα παίξει εδώ πέρα δεν είχε τίποτα, είχε overcooked. Πέφτουμε. Τι είναι τώρα? Υποτίθεται πέφτουμε κάτω. Το παιδάκι. Το παιδάκι. Δες εδώ τώρα, σε λίγο θα πεταχτεί ένας από πάνω. Αντός. Αντός. Δεν πετάχτηκε, εντάξει δεν πετάχτηκε. Α, μπουμ. Άντε γεια. Άντε γεια, headshot. 360 no scope. Πεθάναμε. Από Όχι. τώρα. Όχι, ναι. Ναι, όχι. Ναι. Οπότε ναι. Παίξε το ψόφιο. Παίξε το ψόφιο. Πανεύκε. Εδώ είμαι Νίκο. Έλα να με πιάσεις. Το παιδάκι πήρε. Ναι. Νομίζω ο σκοπός του παιχνιδιού είναι υποτίθεται πρέπει να πάρεις το παιδάκι καλά πίσω. Γιατί πήρε το παιδάκι? Γιατί εγώ ήμουν πολύ βαρύς και μπορούσα να με πάρει. Smoke weed every day. Όλα. Γιατί έχουμε μετά. Σακούρι. Για ρίξε μας. Στόχος εγώ. Δεχτεί κανείς κανίβαλο δεν δεχτεί. Ξέρω εγώ τι είναι. Πάρε να τρώει. Εγώ. Ένα κινητό. iPhone. Όχι, τι κάνει. Άντε για Samsung. Τι λες ρε. Τι είναι αυτό? Πόντα. What the fuck. Για την ώρα βάζουμε το κινητό μέσα για να μην τελειώσει παντάρια. Κινητό είναι. Ναι ρε, smart. Πιάνω και εσύ με καλό. Πλάκα κάνεις. Πάρε κάνω τηλέφωνο. Πλάκα κάνεις. Οι χειρότερες σκηνές ever. Μέσα στον καταβλισμό. Ω, σκιούρος. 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 Δεν με νοιάζει. Έλα ρε Αντώνη, είναι γλυκό. Να εγώ πεινάω. Δεν νοιάζει, να πας να φας από τη σπίτι. Καλά. Μπούγκα πεινά, μπούγκα άνοιξε μπαλίτσα. Δες εδώ που μας σπώναρε. Ακριβώς στους καταβλισμούς των Κινέζων. Ποιον Κινέζο? Ό,τι και να είναι αυτοί. Δες τους, με βλέπουν. Αν ακούσεις κάτι, Πάμε. πήρα μπαλάκι. Πούντι, δεν το Φάτο. Γιατί σκοτεινιάζει. Πού είναι? Ω, ρακούν. Όχι. Καμό. Το καμένο. Το καημένο, ναι. Τι αυτό. Δηλαδή το παίρνουμε. Λουδιά. Μάλλον. Μαζέψε λουλούδι, τι ρομαντικός, τι κάνει. Ναι. Τι γλυκό. Άμα αρχίσετε κι εσείς το παιχνίδι αυτό, καλό θα ήταν να αρχίσετε να τρέχετε μακριά από εδώ. Holy shit, τι είναι αυτά. Τι? Ο Μίτζης νομίζω τις είδα. Όχι, άκη. Τρέχα. Θα βγω. Πού βγήκαμε γάμο. Ω, τέλειωσε, ωραίο σημείο νομίζω μας έβγαλε. Είναι η πρώτη και τελευταία φορά που είμαι μαζί σου εδώ. Καλά. Κάνει και άλλες φορές. Ναι, εντάξει. Μην νόμιζα ότι γλιτώσει τόσο εύκολα. Φοβάμαι. Α, Τι είναι αυτό? Αχ, κεραυνός. ναι. Τρέχα. Τρέχω, δεν βλέπεις. Αφού στους Ολυμπιακούς Αγώστους σήμερα. Κι άλλο! Πες μέσα να μην είσαι. Τι λες ρε, εδώ πέρα είναι που εμφανίζονται. Αλήθεια. Ναι. Θα και με το I have no fucking idea. Φοβάμαι. Άμα πεταχτεί κανένας μοκόλος τώρα. Μα την Παναγιά. Βρέχει. Ναι. Δεν είναι σπίτι. Τώρα θα γλιστρήσεις έτσι όπως πας. Πώς γίνεται τώρα? Προς γκρεμός. Όχι το λαγουδάκι. Να, Ο Μίτσης είσαι μες στο νερό. Βγήκε λάφια. Πλάκα κάνεις. Σκοτώσει το λαγουδάκι.
Ξέρεις ότι θα σκοτώσω. Να σκοτώσεις τους Μογγόλους, όχι τα λαφάκια. Δεν σου φτιάξαν αυτά. Ένας Μογγόλος είναι μπροστά ωραίος. Ωχ, Θεέ μου. Νάτος, νάτο, νάτο! Τρέχα, τρέχα. Εντάξει, άστο. Είδα ένα τέτοιο. Ναι. Κοίτα ένα που είναι, έχει διπλογή και ένα τέτοιο πίσω στην πλάτη του. Εκεί, περίμενε. Δεν είναι, δεν είναι. Ναι. Το είδα. Δεν ήταν. Χωρούσε. Και είχε διπλό και είχε κι άλλο ένα στην πλάτη. Δεν είχε. Είχε. Ωχ, Το είδα σου λέω. δεν είχε ρε. Είδα. Ρε, άμα αν έρθει θα το καταλάβεις. Ειλικρινά θα τον καταλάβεις αν έρθει. Όχι, δεν σου. Ψάχνω παραλία και δεν μπορώ να βρω. Πέντε δεν πειράζει. Παραλία. Παραλία όχι. Πρέπει να μας έβγαλε στο διάολο τη μάνα. Και αρχίζει να σκοτεινιάζει. Να το, άντε γεια. Εκεί πέρα έχει ένα πλοίο. Θα το χρησιμοποιήσουμε λίγο πιο μετά. Και κάτι έχω ακούσει για αυτά εδώ πέρα τα δέντρα. Αλλά δεν ξέρω τι. Τα δικά μου βήματα είναι αυτά, Στο ελπίσουμε. Όχι, στην πάνω μου. Μόνο αυτά τα δέντρα τα μικρά είναι τόσο τρομακτικά. Γιατί. Μοιάζουν σαν μικροί άνθρωποι. Για μικρή και άνθρωποι τα δέντρα. Όχι, Τι είναι αυτό εκεί πέρα. Ψάρι. νομίζω είναι καρχαρίες. Γιατί είναι ψόφι καθαρή. Γιατί. Τι είναι αυτό. Χελώνα. Χελώνα. Πλάκα κάνεις, σκότωσα τζάμπα μια χελώνα. Ωραία. Φιλόζος. Ψόφιος είναι. Όχι ρε, ζωντανός. Νάτο. Τι είναι αυτό. Κανίβαλος. Πάμε να το σκοτώσουμε. Τι είναι αυτό. Τον έχουμε ρε. Κανίβαλος. Έχει μια σκηνή εκεί Ο πέρα. Μιτζ είναι κι άλλοι. Είναι πολύ, είναι πολύ. Είναι κι άλλοι, Έχει είναι σκηνές κι άλλοι, εκεί πέρα. είναι κι άλλοι. Έχει δύο σκηνές. Ναι ρε, το ξέρω, είναι... Πώς είναι γάμοτο, 1, 2, 3, 4, 5. Και έχει και εκεί 6. What the fuck. Πήγαινε άλλο, τρέχα. Οι κανίβαλοι πώς και δεν τρώνε ένα στον άλλο. Κανίβαλοι είναι, πάνε ρώτα τους. Σε φάνε. Oh. Τι ήταν αυτό. Νομίζω με βρήκαν. Πίσω και σας έφαγα. Κοίτα τα. Και άλλα εκεί. Δες τα δω. Είναι σαν άλλο. Πρέπει να κατασκηνώσω. Έχει ένα καράβι εκεί. Το είδα. Πάμε να πούμε. Τι είναι αυτά ρε. Τι είναι αυτά. Σμίγκολ. What the f... Τι να κάνω, είναι 2 και με 1. Πάμε. Fuck the police. Smoke weed every day. Είμαι κι άμπαλος. Άστοχος. Χαμότι. Πίσω καριολάγια. Λοιπόν, πάω πάνω στη βάρκα. Ελπίζω να μην μου φάνε καρχαρίες. Έχει και καρχαρίες. Yep. Ουράνιο τόξο. Ναι. Και αυτά εδώ πέρα τα σκάτα κολυμπάνε και κολυμπάνε κάτω από το νερό. Τουλάχιστον ρε παιδί μου, ας μην κολομπούσανε. Να είσαι ασφαλής, να μισούσαν το νερό. Κολουμπούσανε. Κολομπούσαν. Τι θες. Υπάρχει περίπτωση να υπάρχουν κανίβαλοι πάνω στο καράβι. Όχι. Γιατί. Γιατί αν υπήρχαν δεν θα το έπαιζε αυτό το παιχνίδι.
Νάτα. Παναγία μου. Είχε καρχαρίες, άντε, γεια. Τρέχα. Κολύπα. Ο Μιτζή. Ω, Άμα με φας. Πα. Χα! Καρχαριομάχος, bitches. Τώρα είναι 2. Εγώ και ο Σουμάχερ, ρε, ταυρομάχη, τι, μαζί πηγαίναμε. Όχι! Πλάκα κάνεις. Τώρα θα δεις που θα μας πονάρει και θα μου πεις εμένα. Α, οκ. Έχασα. Ωραία. Αλλά από την αρχή. Οπότε αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Όχι. Γιατί δεν κάναμε τίποτα, μας έφαγε ένας καρχαριάς. Άντε, γεια.